Η 33 Waterproofing Systems είναι μια εξειδικευμένη εταιρεία που προσφέρει κορυφαίας ποιότητας λύσεις στεγάνωσης για κατοικίες, επιχειρήσεις και βιομηχανικά κτίρια. Με έδρα την Κύπρο, παρέχει στεγανοποιητικά συστήματα όπως πολυουρεθάνη, πολυουρία, μεμβράνες και άλλα εξειδικευμένα συστήματα σχεδιασμένα για να σφραγίζουν και να προστατεύουν το χώρο σας από διαρροές και υγρασίες που μπορεί να προκύψουν από κακής ποιότητας στεγανοποίηση. Τα πιστοποιημένα πολυουρεθανικά συστήματα χρησιμοποιούνται για τη στεγανοποίηση οροφών με τελική στρώση αντιλιακής προστασίας σε βεράντες με επίπαση χαλαζιακής άμμου για εξαιρετική πρόσφυση κεραμικών, σε πισίνες με πιστοποίηση αντίστασης στα χημικά, σε δεξαμενές με πιστοποίηση για πόσιμο νερό και ανθώνες, φυτεμένα δώματα, τείχους αντιστήριξης και υπογείων με πιστοποίηση αντιριζικής προστασίας. Η οπλισμένη θερμή ψεκαζόμενη πολυουρία είναι κατάλληλη για στεγανοποίηση χώρων στάθμευσης και είναι επιστοποιημένη για απευθείας χρήση οδικής κυκλοφορίας. Τα πιστοποιημένα συστήματα στεγάνωσης κατηγορίας W3, τα οποία έχουν 25 χρόνια εγγύηση ανθεκτικότητας, διασφαλίζουν ότι το κτίριό σας προστατεύεται από την οξύδωση του οπλισμού και τη διάβρωση του σκυροδέματος και παραμένει ασφαλές και υγιές για εσάς και τους γύρω σας. Το έμπειρο και εξειδικευμένο προσωπικό, τηρώντας όλα τα μέτρα ασφαλείας, καλύπτει κάθε σας ανάγκη άμεσα και αποτελεσματικά. Με την πείρα και την τεχνογνωσία της, η 33 Waterproofing Systems είναι ικανή να παρέχει τις κατάλληλες λύσεις τόσο σε επαγγελματίες όσο και ιδιώτες από το ψηλότερο κτίριο μέχρι τη μικρότερη κατοικία ή επιχείρηση και είναι πάντα διαθέσιμη για να προσφέρει την κατάλληλη προσοχή και επαγγελματική εξυπηρέτηση σε υφιστάμενα ή καινούρια κτίρια με παγκύπρια κάλυψη. 33 Waterproofing Systems.